Και συνεχίζουμε, φίλοι και θεατές, φέρνοντας κοντά σας ένα γνωστό σας, πάρα πολύ γνωστό σας άνθρωπο που μέσα από τα πολιτιστικά του θέματα έχει βοηθήσει πολύ το γόητρο της ελληνικής παροικίας. Και το λέω αυτό γιατί όλες οι παραστάσεις του Παναγιώτη Καρούσου ήταν αξιόλογες και επικροτήθηκαν από το κοινό και όχι μόνο, και από τους κριτικούς. Ο Παναγιώτης Καρούσος λοιπόν κοντά μας με ένα πολύ σύνθετο ταλέντο, θα έλεγα, στην όπερα και στη σύνθεση βεβαίως της μουσικής που πάντα τα έργα του και όχι μόνο επιμελείται. Καλή αργά παρά ποτέ. Παρά ποτέ. Και παρακολουθώ πάντα και όποτε μπορώ παρακολουθώ τις παραστάσεις σου, οι οποίες είναι πάντα αξιόλογες. Τώρα ετοιμάζουμε τον Προμηθέα που είχατε δει στο Place des Arts στη Ουάσιγκτον 8 Νοεμβρίου και είναι μεγάλη παράσταση, στα αγγλικά μεταφρασμένο το έργο. Στα αγγλικά. Και είναι το πρώτο έργο της τετραλογίας που έχω γράψει, της ελληνικής τετραλογίας, που συμπεριλαμβάνει τον Προμηθέα, την Ολυμπιακή φλόγα, δηλαδή ο Προμηθέας έφερε τη φωτιά, ή την πήραμε τη φωτιά, κάναμε τους Ολυμπιακούς αγώνες, δηλαδή πολιτισμό. Μετά είναι ο Μέγας Αλέξανδρος, που μετέδωσε τη φλόγα σε όλο τον κόσμο. Και το τελευταίο μου έργο που γράφω τώρα και θα παιχτεί στην Καρολάινα το χειμώνα, είναι η ζωή του Χριστού, ο χριστιανισμός. Και η φλόγα έγινε καθαρτήριος φλόγα. Ας μιλήσουμε για τον Προμηθέα. Ναι. Με ποιους συνεργάτες το κάνεις αυτό το πράγμα? Είναι η ελληνική κοινότητα στη Ουάσιγκτον ναι. Και έχει και το όνομα Προμηθέας. Η κοινότητα της Ουάσιγκτον. Η κοινότητα της Ουάσιγκτον θα γίνει στον Άγιο Γεώργιο, στον Καθεδρικό. Είναι αξιόλογη κοινότητα, είναι πάρα πολλά μέλη. Νομίζω ότι είναι γύρω στις 2 με 3 χιλιάδες Έλληνες, αλλά είναι Έλληνες πολλών... Πρώτης γενιάς. Ναι, αρκετά χρόνια και είναι και η πρεσβεία μας εκεί, είναι και το Πάρλεμαν και έχουν μεγάλα κονέξια με την κυβέρνηση. Στόχος δεν είναι βέβαια μόνο η ελληνική κοινότητα, είναι και οι ξένοι, οι οποίοι και εδώ στο Κεμπέκ, εδώ στο Μόντρεαλ και σε άλλες πόλεις που έχεις παρουσιάσει τα έργα σου, νομίζω σε πλαισίωσε το ξένο στοιχείο. Και μάλιστα με καλές κριτικές, έτσι. Παντού. Και εδώ οι Γάλλοι και στη Νέα Υόρκη που κάναμε προς τιμήν του Αρχιεπισκόπου Αμερικής Δημητρίου για τις θρησκευτικές ελευθερίες. Ήταν πάρα πολύ ξένοι. Και στο Σικάγο που πήγα τώρα για το Μέγα Αλέξανδρο που κάναμε ήταν ο Γιαννούλιας που είναι Έλληνας, αλλά είχε έρθει και... Είχα την ευκαιρία να δω στο φωτογραφικό υλικό που μου έστειλες. Δεν ξέρω αν τα δείξαμε ή αν έχουμε κάποιες φωτογραφίες. Είδα παραστάσεις από πάρα πολλές εκδηλώσεις. Να δω, βλέπουμε το πόστερ το οποίο έχεις δημιουργήσει, του Προμηθέα, και βλέπουμε παράλληλα και εκδηλώσεις από το Νότρε Ντάμ. Από το Μέγα Αλέξανδρο που έγινε στην Νότρε Ντάμ. Στην Νότρε Ντάμ με αρκετή επιτυχία. Εδώ το ίδιο πάλι επίσης και άλλες διάφορες προσωπικότητες, οι οποίες κατά καιρούς συνάντησες μέσα από τις εκδηλώσεις σου. Πες μου, είσαι ευχαριστημένος μέχρι στιγμής από την ανταπόκριση του κοινού ως προς το έργο που έχεις κάνει? Πιστεύεις ότι το έχει αναγνωρίσει ή θα ήθελες ακόμα κάτι περισσότερο? Ο καλλιτέχνης ποτέ δεν σταματά. Ποτέ δεν σταματά. Εγώ θέλω τα έργα μου να παιχτούν στην Ελλάδα. Και όλα αυτά τα steps που κάνω εδώ τα βρίσκω σαν το πρώτο step για να μπορέσω τα έργα αυτά να τα παρουσιάσω κάποια μέρα στο Ηρώδειο, στην Επίδαυρο. Έχεις είδα φωτογραφίες, έχεις συνδεθεί και ακόμα και με υπουργούς και βουλευτές και αρκετούς παράγοντες. Έχεις κάνει κάποια πρόσβαση στο Υπουργείο Πολιτισμού ή στην Ελλάδα? Πάντα τάζουνε. Ναι, πάντα τάζουνε, έτσι είναι. Λένε γιατί να μην παίζονται στην Ελλάδα αυτά και να παίζονται εδώ. Λέω κάντε κάτι να βοηθήσετε να πάτε και στην Ελλάδα. Παρακολούθησα ότι δεν ασχολείσαι τώρα φυσιολογικά όταν γράφεις μουσική και παραστάσεις τις οποίες τις φέρνεις στο δικό σου πνεύμα και στη δικιά σου σκέψη, είδα ότι είσαι και αξιόλογος ποιητής. Και μάλιστα θα μπορούσα να πω με έντονο το εθνικό σου συναίσθημα. Είμαι πατριώτης, αγαπώ την Ελλάδα και τα έργα μου είναι πατριωτικά, πάνω απ' όλα πατριωτικά. Και είμαι περήφανος που αντιπροσωπεύω την πατρίδα. Έχεις σκεφτεί να ξεφύγεις από το ελληνικό πατριωτικό και να πας και σε κάποια άλλα θέματα, ίσως όχι ελληνικά, κλασικά, μεγάλα? Όχι. Είναι τόσο μεγάλη η πατρίδα μας, μένεις έντονα στα δικά μας είναι αιώνια. Η πατρίδα μας είναι, εδώ έρχονται και γίνονται φιλέλληνες οι ξένοι. Γιατί εμείς να ξεφύγουμε από την αρχαιότητα και τη φιλοσοφία? Μου είπες ότι ασχολείσαι τώρα με ένα θέμα το οποίο θα συμπληρώσει το χώρο έργο σου και έχει να κάνει με τη θρησκεία.
Πώς έχεις θέσει τη ζωή του Χριστού, όπως είπες? Ναι, θέλω να πω ότι διαβάζοντας τα 4 Ευαγγέλια, γιατί γράφω το λιμπρέτο του χριστιανισμού, το έργο θα ονομαστεί το φως της χριστιανοσύνης. Είναι αυτό το φως που λέμε εμείς το έφερε ο Προμηθέας, που το έκλεψε από το Θεό και έγινε ο πολιτισμός. Πιστεύεις ότι υπάρχει... Συνεχίζει το φως, υπάρχει. Υπάρχει πλήρη σύνθεση της ελληνικής αρχαίας θεωρίας του ελληνικού πολιτισμού με την χριστιανοσύνη? Είναι αυτό που λέμε Ορθοδοξία. Η Ορθοδοξία είναι η σύμπτυξη ελληνισμού, χριστιανισμού. Και το φως που έβγαινε στους Δελφούς. Δεν πιστεύεις ότι συγκρούονται και σε κάποιες στιγμές, σε κάποιες... Συγκρούονται μόνο στους φανατικούς ανθρώπους. Ένας που έχει ανοιχτό μυαλό δεν νομίζω ότι συγκρούεται. Γιατί σας λέω, το δελφικό φως βγαίνει σήμερα στον Πανάγιο Τάφο. Μάλιστα. Και το παίρνουμε. Στην αρχαιότητα το παίρνανε από τη Δήλο, το πηγαίναν στους Δελφούς. Δηλαδή μεταλλάσσονται τα ίδια πράγματα. Πολύ σωστά το έχεις θέσει το πράγμα. Είμαι αδειμονώ να το δω, να το ακούσω. Εγώ βλέπω, διαβάζοντας τα Ευαγγέλια, διαβάζω και τους αρχαίους κλασικούς, ας πούμε κυρίως τον Πλάτωνα. Ποια άλλα σχέδια έχεις, Παναγιώτη, θα στο σας άμεσο μέλλον? Ο Μέγας Αλέξανδρος θα πάει στο Τορόντο, με την Μακεδονικούς Συλλόγους του Τορόντο, είναι ο κύριο James Κάρας που το οργανώνει. Και τα χρήματα θα πάνε στο γυροκομείο, είναι η κυρία Ειρήνη Κεροκλίδου που ασχολούνται με αυτό. Ελπίζω να ολοκληρωθούν όλα αυτά τα πράγματα. Τώρα είναι η πρώτη παράσταση στην Ουάσιγκτον και ελπίζω όσοι θέλουν μπορούν να έρθουν και εκεί να σε βοηθήσουν. Το πρόγραμμά μας το βλέπει και στην Άμα πάνε carousosonline.com στο website μου θα βρουν όλα τα σχετικά. Πάντως χάρηκα ιδιαίτερα για την επιμονή σου πάνω σε αυτά τα θέματα που πραγματικά σε εκφράζουν. Άλλωστε ένας καλλιτέχνης κάνει εκείνο που αισθάνεται. Και να σου ευχηθώ πάντα επιτυχία. Και εγώ εύχομαι να είστε εδώ, γερός, δυνατός, να έρχομαι να μιλάμε και στο μέλλον και για άλλα πράγματα. Ευχαριστώ, Παναγιώτη μου. Χάρηκα ιδιαίτερα και καλή επιτυχία στην άμεσα προσπάθειά σου που είναι, πάρα πολύ. Έρχεται. Φίλοι τηλεθεατές, είναι πραγματικά ένας άνθρωπος που τίμησε το ελληνικό όνομα, ο Παναγιώτης ο Καρούσος. Να περάσουμε όμως στα τηλεφωνά μας. Εάν έχετε κάποιο παράπονο, εάν θέλετε να εκφράσετε την άποψή σας, δεν έχετε παρά να μας στείλετε ένα email ή να μας τηλεφωνήσετε στα τηλέφωνα και αμέσως μετά να σας αποχαιρετήσουμε. Και εδώ ολοκληρώσαμε, φίλοι μας. Την επόμενη εβδομάδα ελπίζω να έχουμε επίσης ενδιαφέροντα θέματα. Άλλωστε μην ξεχνάμε ότι μπαίνουμε στο φθινόπωρο και η ελληνική παροικία είναι ακόμα και πιο έντονη. Έχουμε πάρα πολλές επισκέψεις, αναμένονται και πολιτικοί, όπως ακούσατε λίγο νωρίτερα από τις συνεντεύξεις μας, αλλά και άλλα θέματα. Έχουμε και εκδηλώσεις του ΣΑΕ, αν δεν κάνω λάθος, Παναγιώτη, 2, 3 και 4 το Οκτώβρη, και νομίζω θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε με πάρα πολλούς παράγοντες. Θα σας δώσουμε όμως ραντεβού την επόμενη Κυριακή. Να είστε καλά.